Χρειάζεται επειδή έχω ο ίδιος περιστατικό τέτοιο σε νοσοκομείο, να μην πω σε ποιο νοσοκομείο τώρα, αυτός ο κύριος στις 3:30 ώρα το πρωί ήταν αγουροξυπνημένος. Εγώ έτσι το βλέπω δηλαδή το σκηνικό και πήγε και έκανε το λάθος που έκανε. Όχι, δεν ξύπνησε. Μπορεί να ήταν και εξαντλημένος από την κούραση. Μπορεί να ήταν και εξαντλημένος. Αλλά όταν στέλνει, πώς το λένε, η παροιμία. Δεν δικαιολογεί όμως αυτό το αποτέλεσμα. Όπως το είπε, δεν πήγε να βάλει όρο, πήγε να βάλει αίμα. Έχει μεγάλη διαφορά το ένα με το άλλο. Και έχω περιστατικό δηλαδή και μάλιστα από δικό μου περιστατικό. Πήγε και έβαλε καρδιοτονωτική ένεση στον ορό. Αυτό πρέπει να το προσέχουν. Δηλαδή δεν μπορεί 3:30 ώρα τη νύχτα τώρα. Συμβαίνουν στα νοσοκομεία διάφορα πράγματα. Ξέρει ότι θα δουλέψει νύχτα. Αυτό είναι η δουλειά του. Δεν ξέρει, αλλά κανονικά έπρεπε να πάει ο κανονικός ο νοσηλευτής και όχι ο βοηθός. Γιατί ο υπουργός είπε 3 λεπτά έγινε το λάθος. Δεν μπορεί σε 3 λεπτά δηλαδή να δημιουργήσει Δεν ξέρουμε πότε το αντιλήφθηκαν, πόση ώρα μετά. Αν το αντιλήφθηκε ο ίδιος ο βοηθός νοσηλευτή που τους έβαλε. Αυτό που λέει ότι ήταν 3 νοσηλευτές στη Βάρδια, μπορεί ο ένας να ήταν στην Ανατολή και άλλος στη Δύση. Και βάλανε τον βοηθό να βγάζει το φίδι από την τρύπα. Σίγουρα δεν θα το ξεκαθαρίσει όλο αυτό. Είναι δυνατόν τώρα να μην ξέρουν. Είναι βοηθός νοσηλευτής, σωστά. Γιατί λέγαμε νοσηλευτής. Είναι βοηθός νοσηλευτή και αυτό μας το είπε ο κύριος Γιαννάκος.